Είμαι ο Αναστάσιος Βλάσης. Είμαι ο σημερινός ιδιοκτήτης του εστιατορίου Κάβος, το οποίο ιδρύθηκε από τους γονείς μου το 1964. Εμείς μέχρι και το 2020 χρησιμοποιούσαμε ένα οικιακού τύπου πλυντήριο γνωστής εταιρείας, το οποίο μας είχε εγκλωβίσει. Μπορούσαμε να έχουμε ποτήρια κάθε 7 λεπτά ή 14 λεπτά το αργότερο και έπρεπε μετά να τα σκουπίζουμε για να τα βάλουμε στις προθήκες. Αυτό ήταν ένα πρόβλημα. Τον Αύγουστο του 2021 μιλήσαμε με την Xenex και ήμασταν τυχεροί και αγοράσαμε το πλυντήριο της Myco, το οποίο διέθετε ένα σύστημα αντίστροφης όσμωσης και από τότε μέχρι σήμερα δεν έχουμε ξανασκουπίσει ούτε ένα ποτέ. Με την χρήση πλέον του νέου πλυντηρίου της Myco, μέσα σε 2 λεπτά έχουμε ποτήρια χωρίς στίγματα, χωρίς σκούπισμα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχεις αξιόπιστους συνεργάτες, όπως η οικογένεια της Xenex, ώστε να φροντίσεις για τους νέους σχεδιασμούς, τις νέες ανάγκες, τις νέες απαιτήσεις. Ευχαριστούμε Xenex.